γκρινιάζεις πρωί ρε, τι γκρινιάζεις πρωί. Πώς είναι πλάκα με το γαμίτι τώρα. Κλάσε μου τα αρχίδια μωρέ πουτάνα. Ναι, κάτσε το τον ακούω. Πουτάνα, ακούω. Γάμο τη μάνα σου. Τι βρεις τη μάνα μου ρε, γάμο τη μάνα σου κολοπάτε. Ρε κολομάι μου, γάμο το σπίτι που σε γέννησε ρε βλάκα, γάμο το μουνί της μάνας που σε φίλησε Ωραία, ρε. το βλέπεις εκεί το πεγάδι, έτσι είναι το μουνί της μάνας σου, έτσι το βγάζει. Βλάκα, έστω ελκύσουμε σε γαμά, πού μένεις ρε βλάκα. Έλα, σπίτι. Έλα, κάνει γεμέλα. Έλα, κάνει γεμέλα. Ρε μαλακή με πρόσωπος μου, Έλα, γάμο κάνει το μουνί της μάνας σου. Ωραία, κλάσε μου τα αρχίδια μωρή αδέρφια. Τώρα πάμε να Βιέννα τώρα. Μαλάκα. Φίλε, είσαι από Κύπρο. Ωραία, ποιο map θες? Minecraft είναι Βιέννα, όποιο βρες. Ποιο Minecraft ρε? Μπες ρε βλάκα και εσύ. Σε ποιο Minecraft ρε μαλάκα? Το Minecraft ένα Βιέννα ρε αρχίδια. Ρε ηλίθεια δεν ξέρεις να διαβάζεις γάμο το μουνί σου ρε βλάκα. Αυτοί θα μπουνε μέσα μάλλον. Έτσι μπράβο, άκουες τον παπά σου και ψάχνε. Από ποια χώρα είσαι? Από ποια χώρα είσαι φίλε? Από το μουνί της μάνας σου ρε μαλάκα. Μαλάκα που λέει από το μουνί της μάνας. Μέσα από ποια χώρα είσαι ρε κόλλα Αλβανία από το σπίτι σου? Δύσκολο με τους Αλβανούς μωρέ αρχίδι. Όχι Αλβανός είμαι, να σου πω τι Γάμω αλήθεια. το σπίτι σου γάμο μπάσταρδε. Πού να σου καεί ότι αγαπάς ρε γαμημένε. Ρε γάμω το μουνί της μάνας σου μαλάκα. Ξέρω εγώ την μπλούζα φοράω. Πώς μπαίνω ρε μαλάκα ρε αμαία, πώς μπαίνω, πες μου λίγο, πώς μπαίνω. Γαμώ το Χριστός και την Παναγία του παιδί, πώς μπαίνω. Και μου το κλαίει μαλάκα τερκίζε. Πώς μπαίνω ρε μαλάκα, πες μου λίγο. Γάμω το σπίτι σου. Ρε βλάκα, δεν μου λες, πολλή ώρα. Περιμένω για πολλή ώρα. Και πήγαινε στο μάψι, γαμώ και βάζω στον κόμμα. Ρε μπάσταρδο, έχω κλικάρει Minecraft, ωραία, πού πάω τώρα. Έχεις κλικάρει Minecraft τώρα, περιμένουμε. Ωραία, ναι, πες. Minecraft, ωραία λοιπόν. Και εκεί που λέει ένα Βιέννα, όχι τα άλλα, ένα Βιέννα. Και πάτα μαλάκα. Ωραία, ναι. Μπαίνω red. Συνηθίσαμε το στρες στις δουλειές. Την άκρη σου φτιάξα εχθές. Πλάκωνε οι φίλοι σου άμα τους πω. Σε δέρνουνε κροκοδίλο ο καναπές. Μαύρο μπες. Συνηθίσαμε το στρες στις δουλειές. Την άκρη σου φτιάξα εχθές. Πλάκωνε οι φίλοι σου άμα τους πω. Σε φέρνουνε. Ρε, πού είναι πουταναζιός ρε? Ρε μαλάκα θα μπεις. Ένα Εγώ είμαι Βιέννα. μέσα ήδη. Στο ένα Βιέννα. Να λέει ένα Βιέννα το map. Να λέει ένα Βιέννα. Όχι 2v2, ούτε 3v3, ούτε free for all, ούτε τίποτα. Ένα Βιέννα. Ένα Βιέννα. Στο πρώτο, ωραία, στο πρώτο μπαίνω. Minecraft, πες blue. Minecraft, blue. Φίλοι σου άμα τους πω. Σε δέρνουνε κροκοδίλο ο καναπές. Μαύρο μπες. Συνηθίσαμε το στρες στις δουλειές. Την άκρη σου φτιάξα εχθές. Γαμώ το σπίτι του, στο skatepark με έβγαλε ρε μαλάκα. Άμα τους πω, σε φέρνουνε. Σε πάμε βόλτα στο Πες το φίλο στον μπάσταρδο, πώς μπαίνω. παίρνετε πράγματα ανοιχτά. Πού πήγε αυτή η μαϊμού, πού πήγε? Εδώ είμαι ρε μαλάκα, πες το φίλο στον μπάσταρδο, πώς μπαίνω ρε. Στο ένα Βιέννα σου λέω ρε μαλακα. Πώς είμαι προκαλείς και δεν μπαίνει. Minecraft, έχω κλικάρει Minecraft, πώς μπαίνω ένα Βιέννα, πες μου. Πω μαλάκα είμαστε φράρι και είναι και αμαία ρε γάμο. Μπράβο, πες μου λίγο. Έχεις κλικάρει Minecraft, έχεις πατήσει search. Και να τα λίρα στο safe. Μαζεύω 50 τα κάνω πύργους, έχω γίνει εργολάβος. Σου λέει το πρώτο 10 Βιέννα, 10-10-5-5, ένα Βιέννα, 2v2-3v3 τριχωρόλ. Το ένα Βιέννα, τόσο μυαλό θέλει. Κάθεσαι και μας προκαλείς και δεν μπαίνεις και σε μάπη. Μάθω να μπαίνεις σε μάπη μετά προκάλα γορίνα μου. Αυτό μωρή κολοπάζου, πατσαβούρα γάμο το πίσεις στην γάμο. Έλα, free for all. Μέδουσα που λες. Γιατί μου ζάλισα. Οι φίλοι σου άμα τους πω. Σε δέρνουνε κροκοδίλο ο καναπές. Μαύρο μπες. Συνηθίσαμε το στρες στις δουλειές. Την άκρη σου φτιάξα εχθές. Πλάκωνε οι φίλοι σου άμα τους πω. Σε φέρνουνε.
καλή μου μόνο γι' αυτό, επειδή Άνθρωπος δεν φαίνεται πεθαίνει. από τις πράξεις. Άμα στα 25 είσαι φρούτο, μετά δεν μπορείς να αλλάξεις. Μυαλό ξηράφι από πετσιρικάς, αν δεν πάθεις δεν θα μάθεις. Έλα ρε πουτάνας για να ψοφήσεις. Γάμα με και σας πειράζει. Business plus, κάνω το μπεν. Λέγε ότι τραγουδάς, όχι ότι πουλάς. Ας τα 40 δεν ξέρεις τι είναι καν. Θα χάσεις τη γη κάτω απ' τα πόδια, ακούσεις μπαμ. Κολορίζει γη. Έλα τι έγινε ρε. Τι έγινε ρε. Το πιστόλι μου δεν κολλάει. Μίλα, ποτέ μίλα, γιατί είναι μίλα. τέλος. Καρδιά πατάτα. Μίλα μάνα, που είσαι, μίλα. Τι έγινε, σου γάμισε τη μάνα Δεν πάλι. αγαπάμε αλλήλους, στη βάζουμε μόνο πύργους. Κροκοδίλος ο καναπές. Πού είσαι μωρή κολοτριπίδα, κρύφτηκες. Με το στρες, στις δουλειές. Α, πού να μείνω σε κολοτριπίδα ρε. Με παρά. Πού είναι να μείνω σε κολοτριπίδα, μωρή κολοτριπίδα. Ωραία, περίμενε ρε, περίμενε ρε. Α, πλάκα, πλάκα. Ωραία, Πλάκα, θα σγάμιζα, θα σγάμιζα. Έλα, έλα, καλή νύχτα. Άμα τους πω, σε φέρνουνε.